Μάθημα 1. Στοχαστική ιστορία. Είναι αξιοσημείωτο το πόσοι άνθρωποι υπέφεραν κατά τη διάρκεια του δουλεμπορίου. Πράγματι είναι. Πολύ περισσότεροι άνθρωποι πέθαναν ως σκλάβοι πριν φύγουν από την Αφρική. Ναι, οι συνθήκες ήταν καταστροφικές και τραγικές. Και πολλοί άλλοι πέθαναν στο ταξίδι τους πέρα από τον ωκεανό. Το μεσαίο πέρασμα ήταν φρικτό, είναι δύσκολο να το φανταστεί κανείς. Ακριβώς. Οι ιστορίες πρέπει να λέγονται και να θυμούνται. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε αυτό το κομμάτι της ιστορίας. Απολύτως. Η ευαισθητοποίηση βοηθά στην πρόληψη τέτοιων φρικαλαιοτήτων στο μέλλον. Έχετε διαβάσει προσωπικές αφηγήσεις από εκείνη την εποχή? Ναι, ναι. Είναι και τα δύο διαφωτιστικά και σπαρακτικά. Κάθε ιστορία προσθέτει βάθος στην κατανόησή μας για την ανθρώπινη ανθεκτικότητα. Πράγματι. Κάθε αφήγηση είναι μια υπενθύμηση της δύναμης μέσα στις αντιξοότητες. Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι αυτές οι ιστορίες θα μοιραστούν ευρύτερα? Ίσως μέσω της εκπαίδευσης και ανοιχτών συζητήσεων όπως η δική μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ενθαρρύνει την κριτική σκέψη. Ναι, και εμπνέει ενσυναίσθηση για όσους υπέφεραν. Είναι ένα ζωτικό κομμάτι της κοινής μας ανθρωπιάς. Συμφωνώ. Πρέπει να τιμήσουμε τη μνήμη τους με ουσιαστικό τρόπο. Συζητήσεις σαν και αυτή μπορούν να φωτίσουν μονοπάτια προς την ίαση. Ακριβώς. Η κατανόηση του παρελθόντος είναι απαραίτητη για το μέλλον. Νιώθω φωτισμένος μετά τη σημερινή μας συζήτηση. Μάθημα 2. Μελωδίες του παρελθόντος. Το ήξερες ότι ήταν τραγουδίστρια σε συγκρότημα? Αλήθεια, ακούγεται εντυπωσιακό. Τι είδους μουσική έπαιζαν? Κυρίως ροκ και pop. Η φωνή της ήταν απίστευτη. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Έπαιζε συχνά εδώ? Ναι, αυτό το ξενοδοχείο φιλοξενούσε συχνά το συγκρότημά της. Τι υπέροχα. Πώς ήταν η ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια των παραστάσεών της? Ηλεκτρικό. Το πλήθος θα ζητοκράβγαζε και θα τραγουδούσε μαζί. Αυτό πρέπει να ήταν ένα εντυπωσιακό θέαμα για να το δει κανείς. Σίγουρα ήταν. Όλοι λάτρευαν το ταλέντο της. Θα ήθελα πολύ να την ακούσω να τραγουδάει ζωντανά. Θα έπρεπε να τη ζητήσουμε να ξαναερμηνεύσει κάποια μέρα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα φώτιζε αυτό το μέρος. Μπορώ ήδη να φανταστώ το πλήθος να χορεύει. Και θα τραγουδούσαμε κι εμείς, φυσικά. Απολύτως. Θυμάστε το καλύτερο τραγούδι της? Ναι. Ήταν μια πιασάρικη μελωδία που πάντα μου κολούσε στο μυαλό. Και το δικό μου. Συχνά το σιγοτραγουδάω όταν έχω καλή διάθεση. Η μουσική έχει αυτή τη μαγεία, έτσι δεν είναι? Πραγματικά το κάνει. Φέρνει τους ανθρώπους κοντά, ακόμα και χρόνια αργότερα. Νιώθω νοσταλγία και μόνο που το μιλάω. Το ίδιο κι εγώ. Ας γιορτάσουμε αυτές τις αναμνήσεις απόψε. Πράγματι. Μπράβο στην υπέροχη μουσική και στους αγαπημένους φίλους. Ήθε οι μελωδίες να συνεχίσουν να μας εμπνέουν. Μάθημα 3. Το πνεύμα των γιορτών. Αυτή η εποχή του χρόνου είναι πραγματικά μαγική,
Έτσι δεν είναι. Σίγουρα το κάνει. Είναι μια σημαντική γιορτή στη Βόρεια Αμερική. Πράγματι. Πολλοί άνθρωποι ανυπομονούν για αυτή την εποχή για διάφορους λόγους. Μια σημαντική πτυχή είναι ο οικονομικός αντίκτυπός του. Απολύτως. Είναι το πιο σημαντικό εμπορικό φεστιβάλ της χρονιάς. Άκουσα ότι τα περισσότερα καταστήματα λιανικής πώλησης έχουν τα μισά ετήσια έσοδα κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Αυτό είναι πραγματικά εκπληκτικό. Φανταστείτε τη φασαρία σε αυτά τα καταστήματα. Ο ενθουσιασμός είναι έκδηλος. Τελείωσες τα ψώνια σου. Δεν το έχω κάνει. Έχω την τάση να αναβάλω μέχρι την τελευταία στιγμή. Δεν είσαι μόνος. Πολλοί άνθρωποι περιμένουν μέχρι τις τελευταίες μέρες για να ψωνίσουν. Δημιουργεί μια συγκίνηση. Αν και τα πλήθη μπορεί να είναι συντριπτικά. Σωστό. Μπορεί να μοιάζει με διαγωνισμό για τις καλύτερες προσφορές. Μιλώντας γι' αυτό, έχετε βρει καμία φανταστική προσφορά? Ναι. Χθες ανακάλυψα ένα υπέροχο πουλόβερ στη μισή τιμή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και ένα ζεστό πουλόβερ. Πρέπει να επισκεφτείς αυτό το μαγαζί. Έχει πολύ καλές προσφορές. Θα το κάνω. Υπάρχουν άλλες συμβουλές για την πλοήγηση στις αγορές των γιορτών? Προσπάθησε να φτιάξεις μια λίστα. Αυτό βοηθάει να κρατήσεις το χάος μακριά. Εξαιρετική συμβουλή. Θα φροντίσω να ετοιμάσω μία. Επίσης, μην ξεχάσετε να απολαύσετε την εορταστική ατμόσφαιρα. Έχεις δίκιο. Τα φώτα και η διακόσμηση είναι γοητευτικά. Δημιουργούν μια τόσο υπέροχη ατμόσφαιρα. Πραγματικά μοιάζει με γιορτή. Είμαι ευγνώμων για στιγμές σαν κι αυτές, που τις μοιράζομαι με φίλους. Κι εγώ. Ας αγκαλιάσουμε μαζί το πνεύμα των γιορτών. Πράγματι. Σας ευχόμαστε να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις αυτή την εποχή. Μάθημα 4. Τροπικές περιπέτειες. Ουάου, αυτό ακούγεται σαν ένας πραγματικός τροπικός παράδεισος. Πραγματικά ήταν. Οι παραλίες ήταν εκπληκτικές και τα νερά ήταν κρυστάλλινα. Αυτό με κάνει να ζηλεύω. Τι άλλο έκανες εκεί? Δοκίμασα κολύμβηση με αναπνευστήρα για πρώτη φορά. Ήταν συναρπαστικό. Κολύμβηση με αναπνευστήρα. Μπορώ μόνο να φανταστώ τα όμορφα ψάρια. Ναι. Είδα ζωντανούς κοραλιογενείς υφάλους και πολύχρωμα θαλάσσια πλάσματα. Τράβηξες καμία φωτογραφία? Φυσικά. Οι φωτογραφίες είναι εκπληκτικές. Θα ήθελα πολύ να τα δω. Δοκίμασες κανένα τοπικό φαγητό? Ναι. Τα φρέσκα θαλασσινά ήταν απολύτως πεντανόστιμα. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου πιάτο? Απόλαυσα μια γαρίδα καρύδας που ήταν απλά θεϊκή. Ακούγεται υπέροχο. Ασχολήθηκες με κάποια δραστηριότητα? Συμμετείχα σε ένα μάθημα παραδοσιακού χορού. Ήταν τόσο διασκεδαστικό. Μπορώ να το φανταστώ. Πώς σας φάνηκε η πολιτιστική εμπειρία? Ήταν πολύτιμο να μάθω για τις παραδόσεις και τη μουσική τους. Αυτό πρέπει να σου έδωσε μια μοναδική οπτική γωνία.
Πράγματι. Έφτιαξα υπέροχες αναμνήσεις με τους ντόπιους. Εκτιμώ το πως τα ταξίδια μπορούν να διευρύνουν τους οριζοντές μας. Ναι. Κάθε προορισμός έχει τη δική του γοητεία και ιστορίες. Πότε μπορούμε να σχεδιάσουμε τη δική μας τροπική περιπέτεια? Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε το σχεδιασμό σύντομα. Είμαι ενθουσιασμένος. Ένας παράδεισος μας περιμένει. Μάθημα 5. Μόδα προς τα εμπρός. Σκόπευα να ανανεώσω την γαρνταρόμπα μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Πού πήγες για ψώνια πρόσφατα? Επισκέφτηκα μια μπουτίκ στο κέντρο της πόλης που είχε καταπληκτικές εκπτώσεις. Αλήθεια, τι βρήκες εκεί? Ανακάλυψα μερικά κομψά πουκάμισα και ένα υπέροχο σακάκι. Ακούγεται φανταστικό. Θα μου χρησίμευε και ένα καινούριο μπουφάν. Πρέπει οπωσδήποτε να το δείτε. Η ποικιλία είναι εντυπωσιακή. Έχουν επιλογές για όλα τα στυλ. Ναι, καλύπτουν τόσο τα casual όσο και τα επίσημα γούστα. Τέλεια. Μου αρέσει να ντύνομαι επίσημα για διάφορες περιστάσεις. Κι εγώ το ίδιο. Είναι διασκεδαστικό να εκφραζόμαστε μέσα από τη μόδα. Τι είδους στυλ προτιμάτε? Κλείνω προς τα κλασικά στυλ με μια μοντέρνα πινελιά. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τα διαχρονικά κομμάτια είναι πάντα στη μόδα. Ακριβώς. Εσύ τι κάνεις, ποια στυλ σου αρέσουν? Μου αρέσει να πειραματίζομαι με έντονα χρώματα και μοτίβα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Οι τολμηρές επιλογές μπορούν πραγματικά να κάνουν τη διαφορά. Σίγουρα το κάνουν. Έχετε σκεφτεί κάποιο αξεσουάρ? Σκέφτομαι να αγοράσω ένα ωραίο ρολόι για να αναβαθμίσω την εμφάνισή μου. Ένα ρολόι μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Προσθέτει μια πινελιά κομψότητας. Έχετε κάποια αξεσουάρ χωρίς τα οποία δεν μπορείτε να ζήσετε? Σίγουρα. Φοράω πάντα σκουλαρίκια. Φωτίζουν το πρόσωπό μου. Αυτή είναι μια υπέροχη επιλογή. Τα αξεσουάρ μπορούν να ολοκληρώσουν ένα ντύσιμο. Ναι. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να βρίσκουμε μοναδικά κομμάτια. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας στη μόδα. Μάθημα 6. Μαγεία βραδιάς κινηματογράφου. Συμφώνησα. Ανυπομονώ για μια διασκεδαστική βραδιά κινηματογράφου μαζί σου. Κι εγώ. Μετράω τις μέρες αντίστροφα. Τι ταινίες έχετε στο μυαλό σας για το μαραθώνιο μας? Σκέφτηκα να ξεκινήσω με μια κλασική κωμωδία. Πώς σας φαίνεται αυτό? Ακούγεται τέλειο. Πάντα μου αρέσει να γελάω καλά. Τέλεια. Ελπίζω να είσαι έτοιμος, ή να γελάσεις μέχρι δακρύων. Είμαι σίγουρα έτοιμος. Θα μου χρειαζόταν λίγη καλή διάθεση. Τι θα λέγατε για λίγα popcorn για να συνοδεύσουμε το γέλιο? Ναι, τα popcorn είναι απαραίτητα για μια βραδιά κινηματογράφου. Να το ετοιμάσω με επιπλέον βούτυρο. Απολύτως. Το επιπλέον βούτυρο τα κάνει όλα καλύτερα, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα. Τι γίνεται με τα ποτά? Μπορώ να φέρω μερικά ανθρακούχα ποτά για να μας κρατήσουν ενεργοποιημένους.
Αυτό ακούγεται υπέροχο. Όλα έρχονται σε μια σειρά. Προτιμάτε γλυκά ή αλμυρά σνακ κατά τη διάρκεια του κινηματογράφου? Μου αρέσουν πολύ τα γλυκά καραμέλες. Προσθέτουν μια διασκεδαστική πινελιά. Τέλεια. Θα πάρω και μερικές ζελεδάκια. Εξαιρετική επιλογή. Συνοδεύουν υπέροχα τα popcorn. Ανυπομονώ να καθίσουμε και να απολαύσουμε την παράσταση. Ούτε εγώ. Θα είναι το αποκορύφωμα της εβδομάδας μου. Τα γέλια μας θα αντιχούν όλη τη βραδιά. Πράγματι. Οι βραδιές κινηματογράφου είναι το καλύτερο είδος θεραπείας. Συμφωνώ. Εύχομαι μια βραδιά γεμάτη χαρά και διασκέδαση. Μάθημα 7. Όνειρα πόλης. Σκεφτόμουν τα ταξιδιωτικά μας σχέδια. Αλήθεια, ποιες είναι οι σκέψεις σου? Πιστεύω ότι πρέπει να αρκεστούμε σε 2 πόλεις για να εξερευνήσουμε. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ποιες πόλεις σκέφτεστε? Φαντάζομαι μια πόλη που σφίζει από ζωή και σφίζει από ζωή. Μια πόλη γεμάτη ενέργεια θα ήταν συναρπαστική. Ακριβώς. Η νυχτερινή ζωή και ο πολιτισμός θα ήταν καταπληκτικά. Και τι γίνεται με τη δεύτερη πόλη? Νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι ένα ήσυχο μέρος για χαλάρωση. Μια τέλεια ισορροπία. Θέλετε μια πόλη που να λάμπει από δραστηριότητα. Ναι. Μια πόλη που δεν κοιμάται ποτέ, ας πούμε. Και η άλλη πόλη θα πρέπει να προσφέρει ηρεμία και ομορφιά. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να απολαύσουμε την περιπέτεια και την ηρεμία. Μπορώ ήδη να το φανταστώ. Ίσως μια πόλη να είναι δίπλα στη θάλασσα. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Ο ωκεανός προσθέτει μαγεία σε κάθε μέρος. Και το άλλο θα μπορούσε να βρίσκεται φωλιασμένο στα βουνά. Μια εκπληκτική ιδέα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε πεζοπορία κατά τη διάρκεια της ημέρας. Φανταστείτε να παρακολουθείτε ηλιοβασιλέματα πάνω από τα βουνά. Ακούγεται εκπληκτικό. Θα είχαμε τα καλύτερα και των 2 κόσμων. Ποιες είναι, λοιπόν, οι κορυφαίες επιλογές σας για τις πολύβουες πόλεις? Νομίζω ότι η Νέα Υόρκη θα ήταν μια εξαιρετική επιλογή. Εξαιρετική επιλογή. Είναι η πόλη που πραγματικά δεν κοιμάται ποτέ. Και για μια ήσυχη απόδραση, ίσως το Άσπεν. Αυτό είναι υπέροχο. Προσφέρει γαλήνη μέσα στη φύση. Έτσι, ολοκληρώσαμε το σχέδιο των ονείρων μας. Πράγματι. Τώρα, το μόνο που χρειάζεται είναι να ετοιμάσουμε τις βαλίτσες μας. Ανυπομονώ να αγκαλιάσω τις περιπέτειές μας. Μάθημα 8. Η μεγάλη αναζήτηση αυτοκινήτου. Άκουσα ότι ο Τζο άρχισε να ψάχνει για καινούργιο αυτοκίνητο. Ναι, το ανέφερε. Αναρωτιέμαι τι είδους σκέφτεται. Φαίνεται αρκετά ενθουσιασμένος με όλη τη διαδικασία. Πιστεύω πως ναι. Ήξερες ότι κοιτάζεις την εφημερίδα. Αλήθεια, αυτός είναι ένας κλασικός τρόπος αναζήτησης αυτοκινήτων. Πράγματι. Του αρέσει να συγκρίνει τιμές και επιλογές. Έχεις δει τις διαφημίσεις που τον ενδιαφέρουν? Ναι, μου έδειξε μερικά ενδιαφέροντα μοντέλα. Τι είδους αυτοκίνητο πιστεύεις ότι θα του τέριαζε? Μπορεί να προτιμά κάτι σπορ και πρακτικό.
Ακούγεται σαν τον Τζο. Απολαμβάνει λίγη συγκίνηση. Ακριβώς. Πάντα αναφέρει ότι χρειάζεται χώρο για τα χόμπι του. Τι χόμπι έχει που απαιτούν αυτοκίνητο? Του αρέσει η ποδηλασία και μερικές φορές κάνει μεγάλα ταξίδια. Αυτό βγάζει νόημα. Χρειάζεται άφθονο χώρο για τον εξοπλισμό του. Αναρωτιέμαι αν θα λάβει υπόψη και την οικονομία καυσίμου. Αυτή είναι μια έξυπνη σκέψη, ειδικά με την αύξηση των τιμών της βενζίνης. Απολύτως. Κάθε λεπτομέρεια μετράει στις μέρες μας. Πιστεύεις ότι θα κάνει σύντομα μια δοκιμαστική οδήγηση? Ελπίζω ναι. Θα του έδινε μια καλύτερη αίσθηση των αυτοκινήτων. Συμφωνώ. Μια δοκιμαστική οδήγηση μπορεί να είναι αποκαλυπτική. Ανυπομονώ να ακούσω ποιο αυτοκίνητο θα επιλέξει τελικά. Το ίδιο και εγώ. Θα έχει πλάκα να δούμε την απόφασή του. Ο Τζο κάνει πάντα ενδιαφέρουσες επιλογές με τα οχήματά του. Ας οργανώσουμε και μια ομαδική εκδρομή με το καινούριο του αυτοκίνητο. Μάθημα 9. Η συγκίνηση της παράστασης. Έχετε εμφανιστεί ποτέ μπροστά σε κοινό? Ναι, έχω παίξει σε μια τοπική καφετέρια μερικές φορές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς ένιωσες που ήσουν πάνω στη σκηνή? Ήταν ένα μείγμα νευρικότητας και εφορίας. Μπορώ να φανταστώ. Τραγουδούσες ή έπαιζες κάποιο μουσικό όργανο? Τραγούδισα και συνόδευσα τον εαυτό μου στην κιθάρα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποια τραγούδια επιλέξατε να ερμηνεύσετε? Διάλεξα ένα μείγμα από πρωτότυπα τραγούδια και κλασικές διασκευές. Αυτό πρέπει να είχε καλή σύνδεση με το κοινό. Ελπίζω. Τα χειροκροτήματα ήταν πολύ ενθαρρυντικά. Πώς προετοιμαστήκατε για τις παραστάσεις σας? Έκανα πολλή εξάσκηση και οραματίστηκα το κοινό να ζητοκραυγάζει. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Η οπτικοποίηση μπορεί να είναι ισχυρή. Σίγουρα βοήθησε να μετριαστεί το άγχος μου. Είχατε κάποιες αστείες στιγμές κατά τη διάρκεια της παράστασης? Ναι. Κάποτε, κατά λάθος τραγούδισα λάθος στίχο. Πώς αντέδρασε το κοινό? Γέλασαν, και γέλασα κι εγώ μαζί τους. Αυτό έφτιαξε τη διάθεση. Αυτό είναι φανταστικό. Το χιούμορ μπορεί να κάνει τις παραστάσεις αξέχαστες. Ναι. Μου αρέσει να δημιουργώ μια σύνδεση με το κοινό. Έχεις σκεφτεί να ξαναδώσεις παράσταση? Σίγουρα. Θα ήθελα πολύ να παίξω σε περισσότερους χώρους. Θα έπρεπε. Το ταλέντο σου αξίζει να μοιραστείς. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει να βιώνουν τη χαρά της ερμηνείας. Συμφωνώ κι εγώ. Η μουσική πραγματικά ενώνει τους ανθρώπους. Εύχομαι περισσότερες παραστάσεις και αξέχαστες στιγμές. Μάθημα 10. Επιτυχίες στον καθορισμό στόχων. Σκέφτομαι πώς να διαχειριστώ καλύτερα τα έργα μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Έχετε θέσει κάποιους ρεαλιστικούς στόχους? Έχω ξεκινήσει, αλλά νιώθω καταβεβλημένος από τις εργασίες. Θα πρέπει να εξετάσετε το ενδεχόμενο να χωρίσετε αυτές τις εργασίες σε μικρότερα μέρη.
Αυτό ακούγεται σοφό. Οι μικρότερες εργασίες φαίνονται πιο διαχειρίσιμες. Ακριβώς. Θα κάνει ολόκληρο το έργο λιγότερο τρομακτικό. Πώς προσεγγίζετε συνήθως τους στόχους σας? Τα αναλύω κάθε εβδομάδα. Μου επιτρέπει να παρακολουθώ την πρόοδό μου. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Τα καταγράφεις. Ναι. Θεωρώ ότι η γραφή τα κάνει πιο απτά. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω αυτό. Μπορεί να με κάνει υπεύθυνο. Απολύτως. Πάντα βοηθάει να βλέπεις την πρόοδό σου σε χαρτί. Τι γίνεται με τις προθεσμίες, πώς τις διαχειρίζεστε? Ορίζω συγκεκριμένες προθεσμίες για κάθε μικρότερη εργασία. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Δημιουργεί μια αίσθηση επίγοντος. Ναι, και με κρατάει παρακινημένο να ολοκληρώσω κάθε μέρος. Πώς παραμένετε συγκεντρωμένοι ενώ εργάζεστε στις εργασίες σας? Αποφεύγω τους περισπασμούς, όπως το τηλέφωνό μου, κατά τη διάρκεια της εργασίας. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Συχνά με παρασύρουν οι σκέψεις. Ο ορισμός ενός χρονοδιακόπτη μπορεί επίσης να σας βοηθήσει να παραμείνετε αφοσιωμένοι. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Σας ευχαριστώ για τις συμβουλές. Παρακαλώ. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Ετοιμαστείτε για ρεαλιστικούς στόχους και επιτυχημένα έργα. Μάθημα 11. Η δύναμη της συνεχούς μάθησης. Πιστεύω ακράδαντα ότι η συνεχής μάθηση μας βοηθά να παραμένουμε ανταγωνιστικοί και προσαρμόσιμοι. Συμφωνώ απόλυτα. Στο σημερινό κόσμο, η γνώση είναι πιο σημαντική από ποτέ. Ακριβώς. Με την τεχνολογία να εξελίσσεται τόσο γρήγορα, πρέπει να συμβαδίζουμε. Έχετε παρακολουθήσει πρόσφατα κάποια μαθήματα για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας? Εγγράφηκα σε ένα διαδικτυακό μάθημα για το ψηφιακό μάρκετινγκ το περασμένο μήνα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς το απολαμβάνετε μέχρι στιγμής? Είναι αρκετά ενδιαφέρον. Το υλικό είναι απαιτητικό αλλά και ικανοποιητικό. Θαυμάζω την αφοσίωσή σας. Τι σας παρακινεί να μάθετε περισσότερα? Θέλω να παραμείνω μπροστά στην καριέρα μου και να εξερευνήσω νέες ευκαιρίες. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η διαβίου μάθηση ανοίγει πολλές πόρτες. Πράγματι. Έχετε σκεφτεί κάποια νέα θέματα στα οποία μπορείτε να εμβαθύνετε? Σκέφτομαι να παρακολουθήσω ένα μάθημα δημιουργικής γραφής. Αυτό θα συμπλήρωνε υπέροχα την καλλιτεχνική σας πλευρά. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η γραφή μπορεί να βοηθήσει στην πιο καθαρή έκφραση των ιδεών. Σίγουρα μπορεί. Η γραφή είναι ένα ισχυρό εργαλείο επικοινωνίας. Πιστεύεις ότι θα μπορούσες ποτέ να διδάξεις αυτά που μαθαίνεις? Θα ήθελα πολύ. Το να μοιράζεσαι γνώσεις είναι απίστευτα ικανοποιητικό. Απολύτως. Η διδασκαλία δημιουργεί έναν κύκλο μάθησης και ανάπτυξης. Εκτιμώ το πως η μάθηση μπορεί να μας συνδέσει με τους άλλους. Ναι. Η δικτύωση συχνά επιτυγχάνεται μέσω κοινών εμπειριών. Επιπλέον, διατηρεί το μυαλό μας κοφτερό και σε εγρήγορση. Ακριβώς. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε μαζί τη γνώση. Ορίστε το ταξίδι μας στη μάθηση και την ανακάλυψη. Μάθημα 12. Σοφία για την εγγύηση.
Ανυπομονώ να ανακαλύψω ένα νέο γκάτζετ σήμερα. Και εγώ επίσης. Έχεις ελέγξει τους όρους της εγγύησης? Όχι ακόμα. Πιστεύω ότι είναι αρκετά σημαντικά. Σίγουρα. Θα πρέπει να το καλύπτουμε για τουλάχιστον 1 χρόνο. Αυτό φαίνεται λογικό. Τι πρέπει να προσέξουμε σε μια εγγύηση? Θα διασφάλιζα ότι καλύπτει όλα τα κύρια στοιχεία. Καλή ιδέα. Η αποφυγή απρόβλεπτων εξόδων είναι απαραίτητη. Ακριβώς. Τι γίνεται αν κάτι πάει στραβά λίγο μετά την αγορά? Θα ήταν απογοητευτικό χωρίς μια ισχυρή εγγύηση. Έχετε προηγούμενη εμπειρία με εγγυήσεις? Ναι, κάποτε αντικατέστησα ένα τηλέφωνο λόγω ελαττωματικής μπαταρίας. Αυτό σου βγήκε σε καλό. Πήρες καινούριο μοντέλο? Πράγματι, ήταν μια αναβάθμιση. Ένιωσα τυχερός. Οι εγγυήσεις μπορούν πραγματικά να σώσουν την κατάσταση όταν χρειαστεί. Πραγματικά μπορούν. Θα φροντίσω να διαβάσω τα ψηλά γράμματα. Έξυπνη κίνηση. Είναι καλύτερο να είσαι ενημερωμένος. Τι άλλο πρέπει να λάβω υπόψη μου πριν αγοράσω? Σας προτείνω να ελέγξετε τις κριτικές πελατών σχετικά με την αξιοπιστία. Εξαιρετικές συμβουλές. Οι εμπειρίες των πελατών μπορούν να είναι πολύ αποκαλυπτικές. Πάντα διαβάζω κριτικές πριν πάρω μια απόφαση. Τέλεια. Θα ακολουθήσω τη σοφή σου προσέγγιση σήμερα. Μαζί, θα κάνουμε συνειδητές επιλογές. Εδώ είναι πως να βρείτε το τέλειο γκάτζετ με εξαιρετική εγγύηση. Μάθημα 13. Έξυπνες επιλογές στα χρηματοοικονομικά. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι την ανταλλαγή συναλλάγματος. Αλήθεια, ποιες πτυχές λαμβάνεις υπόψη? Είναι καλύτερο να ανταλλάξω ένα μεγάλο ποσό ταυτόχρονα ή να το κάνω σε μικρότερες ποσότητες? Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εξαρτάται πραγματικά από την περίσταση. Ναι, φαντάζομαι ότι υπάρχουν πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε κάθε προσέγγιση. Ακριβώς. Μια μεγάλη ανταλλαγή μπορεί να σας εξοικονομήσει αρχικά τέλη. Τι γίνεται όμως με τις κειμενόμενες συναλλαγματικές ισοτιμίες? Καλό σημείο. Αν οι τιμές μειωθούν, μια μεγάλη ανταλλαγή μπορεί να σας κοστίσει περισσότερο. Έτσι, οι μικρότερες αυξήσεις μπορεί να είναι ασφαλέστερες με την πάροδο του χρόνου. Θα μπορούσαν να είναι. Μπορείτε να αντιδράσετε στις αλλαγές της αγοράς πιο εύκολα. Αυτό βγάζει νόημα. Επιτρέπει μεγαλύτερη ευελιξία. Επιπλέον, μπορεί να διαδώσει τον κίνδυνο απώλειας αξίας. Εκτιμώ αυτή την οπτική. Εσείς τι προτιμάτε να κάνετε? Συνήθως ανταλλάσσω δόσεις σταδιακά για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Αυτό ακούγεται σοφό. Υπάρχουν συγκεκριμένες στρατηγικές που ακολουθείτε? Ναι, παρακολουθώ τη στάση της αγοράς πριν κάνω ανταλλαγή. Αυτό σίγουρα απαιτεί καλή γνώση των οικονομικών. Βοηθάει, αλλά δεν είναι τόσο περίπλοκο όσο ακούγεται. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να παρακολουθώ και τις τάσεις της αγοράς. Αξίζει να το λάβετε υπόψη. Μπορεί να είναι αρκετά ωφέλιμο. Σας ευχαριστώ για αυτή την επικοδομητική συζήτηση. Είναι πάντα χαρά μας να συζητάμε για οικονομικές στρατηγικές. Νιώθω ήδη πιο ενημερωμένος, Δη.
Μάθημα 14. Σχεδιασμός ταξιδιού. Νομίζω ότι τελικά αποφασίσαμε για τον προορισμό του ταξιδιού μας. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Πού οδεύουμε? Θα επισκεφτούμε την όμορφη παραθαλάσσια πόλη για την οποία μιλήσαμε. Φανταστικό! Ανυπομονώ να εξερευνήσω τις παραλίες και να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα. Ναι. Νομίζω ότι θα είναι μια απολαυστική εμπειρία. Έχετε σκεφτεί ακόμα τη διαμονή? Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο που φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Ακούγεται υπέροχο. Μπορείτε να μου δώσετε τα στοιχεία επικοινωνίας του ξενοδοχείου? Απολύτως. Ονομάζεται Seaside Retreat και έχουν εξαιρετικές κριτικές. Τέλεια. Θα τους τηλεφωνήσω για να ελέγξω τη διαθεσιμότητα. Φροντίστε να ρωτήσετε για τυχόν ειδικές προσφορές που προσφέρουν. Καλή ιδέα. Η εξοικονόμηση χρημάτων είναι πάντα ένα πλεονέκτημα. Επίσης, ρωτήστε για την πολιτική ακύρωσης για κάθε ενδεχόμενο. Πολύ σοφό. Η ευελιξία είναι σημαντική όταν ταξιδεύετε. Σχεδιάζετε κάποια δραστηριότητα μόλις φτάσουμε. Θα ήθελα πολύ να κάνω καγιάκ και ίσως να εξερευνήσω κάποια τοπικά καταστήματα. Ακούγονται σαν διασκεδαστικές περιπέτειες. Ας τις συμπεριλάβουμε στο δρομολόγιό μας. Μπορώ ήδη να φανταστώ την εκπληκτική θέα από το νερό. Θα είναι συναρπαστικό. Τι θα λέγατε για τις επιλογές φαγητού? Έχω ακούσει ότι τα θαλασσινά είναι εξαιρετικά σε αυτή την περιοχή. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσουμε ένα τοπικό εστιατόριο γνωστό για τα φρέσκα αλλιεύματα. Αυτό είναι απαραίτητο. Τα φρέσκα θαλασσινά θα είναι το αποκορύφωμα του ταξιδιού μας. Ας οριστικοποιήσουμε πρώτα τις ρυθμίσεις για το ξενοδοχείο. Ναι. Θα επικοινωνήσω μαζί τους αμέσως. Αυτό το ταξίδι θα μου μείνει αξέχαστο. Απολύτως. Σας εύχομαι νέες περιπέτειες και υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 15. Μαθήματα από την ιστορία. Έχετε παρατηρήσει αυτά τα συναρπαστικά αντικείμενα από τους πολέμους? Ναι, έχω δει. Υπάρχουν σφαίρες και κανόνια σε έκθεση. Δίνουν μια ματιά στις έντονες μάχες του παρελθόντος. Πράγματι. Οι βασιλιάδες της Αγγλίας και της Γαλλίας βρίσκονταν συχνά σε πόλεμο μεταξύ τους. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει να ήταν μια χαοτική περίοδος. Οι μάχες φαίνονταν σχεδόν συνεχείς κατά τη διάρκεια εκείνων των περιόδων. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον φόβο και την αβεβαιότητα που αντιμετώπιζαν οι άνθρωποι. Απολύτως. Ο πόλεμος δεν επηρεάζει μόνο τους στρατιώτες, αλλά ολόκληρες κοινότητες. Τι βρίσκεται πιο ενδιαφέρον ανάμεσα στα εκθέματα? Με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα οι στρατηγικές που χρησιμοποιούνται στις μάχες. Στρατηγικές. Αυτό είναι απαραίτητο μέρος του πολέμου. Ναι, αυτοί καθόριζαν ποιος θα κέρδιζε και ποιος θα έχανε. Αναρωτιέμαι πώς έχουν εξελιχθεί οι τακτικές με το πέρασμα των αιώνων. Έχουν αλλάξει δραματικά, ειδικά με την τεχνολογία. Σωστά. Ο σύγχρονος πόλεμος είναι αρκετά διαφορετικός από τις ιστορικές μάχες. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πώς αντιδράει η κοινωνία στις συγκρούσεις. Ναι, μερικές φορές η τέχνη και ο πολιτισμός ακμάζουν ως αντίδραση στον πόλεμο. Αυτή είναι μια βαθιά παρατήρηση.
Πιστεύετε ότι μαθαίνουμε από την ιστορία? Ελπίζω ναι. Η κατανόηση του παρελθόντος μπορεί να αποτρέψει μελλοντικά λάθη. Ακριβώς. Υπάρχουν τόσα πολλά για να σκεφτούμε σε αυτά τα αντικείμενα. Είμαι ευγνώμων που μπορούμε να εξερευνήσουμε αυτά τα σημαντικά μαθήματα μαζί. Και εγώ επίσης. Εδώ είναι να μάθω από το παρελθόν για ένα καλύτερο μέλλον. Ναι. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι μας μέσα στην ιστορία.